γιατί και αυτό είναι ένα ζήτημα. Το να πει μια απλή συγγνώμη που φυσικά και αυτή δεν πρόκειται εύκολα να την πει, δεν θα μας έλεγε ούτε. Άρα λοιπόν διεθνής αναγνώριση. Ναι, συγγνώμη. Και μετά τι? Επίσης αποκατάσταση των θυμάτων. Κάτι σαν και αυτά, ένα μέρος ας πούμε της πολιτικής που ακολούθησαν οι Γερμανοί. Βλέπουμε στην Wittenbergplatz, στην καρδιά του Βερολίνου. Όποιος επισκεφτεί το Βερολίνο δεν πρόκειται να μην αντικρίσει τη συγκεκριμένη ταμπέλα. Απαριθμούν οι ίδιοι που φέρουν αυτό το στίγμα και την τροπή για το γένος το δικό τους το έθνος, άσχετα αν λένε ότι ήταν μόνο οι εθνικοσοσιαλιστές, ότι σε αυτά τα στρατόπεδα ένα προς ένα έγινε το ολοκαύτωμα όχι μόνο των Εβραίων, γιατί και αυτό επίσης το ξεχνάμε, δεν ήταν μόνο οι Εβραίοι, ήταν και οι Έλληνες, ήταν και οι Αθήγανοι, ήταν και οι Πολωνοί, ήταν και όλοι. Έτσι λοιπόν είναι οι τόποι του τρόμου που ποτέ δεν πρέπει να ξεχάσουμε. Ολοκληρώνουμε τη σημερινή συμβολή μας στην ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου με κάτι αυτονόητο αλλά επιβεβλημένο να επαναληφθεί. Οι πανανθρώπινες αξίες του δικαίου, του σεβασμού και της ειρήνης επιτάσσουν την αναγνώριση μιας διαπραχθήσεως γενοκτονίας ή την καταγγελία μιας διαπρατώμενης γενοκτονίας ενός λαού ή τμήματος αυτού όπου γης. Όπου γης. Στο Σουδάν, στο Ντάρφουρ, σήμερα στη Συρία, στην Ιουγκοσλαβία παλαιότερα. Είναι γενοκτονίες που πρέπει να τις δούμε εν όλο. Μόνον έτσι να εντάξουμε και τη δική μας και να καταλάβει η διεθνής κοινότητα ότι μιλούμε για τέτοια τραγικά γεγονότα. Των ηρώων λοιπόν, των αγωνιστών, των μαρτύρων του Πόντου, αιωνία η μνήμη, τελειώνοντας αυτή την τοποθέτηση, αυτό το πρώτο μέρος και πηγαίνοντας εν συντομία να αναφερθούμε σε ένα μέρος στην πατρίδα ενός μεγάλου κομματιού αυτού του χωριού, το μεταλλείο Ταύρου, κάποιο από το υλικό το κινηματογραφικό. Αν θέλετε κάποια ερώτηση να γίνει για το θέμα, ιδάλλως να προχωρήσουμε και στην παρουσίαση του μεταλλείου και από εκεί και πέρα να ακολουθήσει βέβαια και το χορευτικό που περιμένουν τα παιδιά με υπομονή. Να τα προχωρήσουμε. Λοιπόν, πέρασαν 90 χρόνια από την αναγκαστική εγκατάλειψη της Σαρακοστή του 23 και τον Ιούνιο του 24 σε δύο κύματα του περίφημου μεταλλουργικού οικισμού Μπουγάματεν, μεταλλείου Ταύρου, αλλά και των μικρότερων αγροτικών εγκαταστάσεων Οβατζίκη και Αβουκλού και την ακόλουθη άφηση των παππούδων μας μετά από μύριες και απουχίες το Σεπτέμβριο του ίδιου χρόνου στην Κοζάνη, του 23, και ένα ακριβώς χρόνο μετά, το Σεπτέμβριο του 24, εδώ στα μέρη της Δράμας. Έλεγε στο συγχωρεμένο εκπαιδευτικό Τάσο Φεστερίδη η μητέρα του Χριστίνα. Ποιος αντές, όντες αποχαιρετά για πάντα τα ψηλά τα ρασία τιτάνα, τα χρυσά μαγαράδας, τα δεντρόπατα καταπράσινα, τα χλωράτη Ρωμάνας, τη Οσμάμπελη, τη Τσιφτέχανη τα τόπε. Όλα τα σωνούν πως γυροκλώσκοντα. Εμείς, της δεύτερης και τρίτης και της τέταρτης πλέον προσφυγικής γενιάς, αποτείουμε φόρο τιμή σε όλους εκείνους που έμειναν πίσω στην πατρίδα, στα άγια χώματα της Ανατολής, σε όλους εκείνους που έχασαν τη ζωή τους στη διάρκεια των νεοτουρκικών και κυρίως των κεμαλικών διώξεων, καθώς και σε εκείνους που κατάφεραν όχι μόνο να επιβιώσουν, αλλά όπως είπε και ο ιερέας στην Εκκλησία, κατατρεγμένοι η θλιβερά ναυάγια της Πανελλήνιας τότε συμφοράς του 22, της μεγαλύτερης που γνώρισε το γένος, μπόρεσαν να ξαναστήσουν από την αρχή τη ζωή τους. Αυτοί που διασώθηκαν αναπαύονται πια σήμερα, σχεδόν όλοι, στα κημητήρια των οικισμών που δημιούργησαν σε Κοζάνη, Πέλα, Δράμα, Σέρες και σε άλλα μέρη της Ελλάδας. Ελάχιστοι από όλους εκείνους που ήρθαν πρόσφυγες τότε αξιώθηκαν να ξαναντικρίσουν την πατρίδα. Μακάρι λοιπόν όσοι παλιοί την ξαναείδαν, τυχεροί όσοι νεότεροι αξιωθήκαμε να την επισκεφτούμε. Η αναφορά μας στην ιστορική πατρίδα είναι λοιπόν το χρέος μας αφενός απέναντι στις γενιές που έφυγαν και αφετέρου σε εκείνες που θα έρθουν. Ας δούμε μερικές από τις φωτογραφίες. Βλέπετε εδώ την παλιά φωτογραφία του 1906 σε έκδοση γερμανική του 1909 από περιηγητή και σχεδόν από την ίδια γωνία μετά από 100 χρόνια. Όπως σώζεται ο κάτω Μαχαλάς, ένα χωριό 4.000, μια κομμόπολη 4.000 ανθρώπων ήκμασε από το 1860 και μετά μέχρι το 1923 που έφυγαν οι δικοί μας χάρη στα μεταλλεία, και ο Πάνο Μαχαλάς δεν σώζεται. Βλέπουμε το σχολείο, το ημιγυμνάσιο, για να καταλάβουμε την ακμή αυτού του χωριού, έκοβε δικό του νόμισμα μέσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, με ημιγυμνάσιο στα πέρατα της Ανατολίας,
στη θέση της εκκλησίας στο τζαμί. Από τα σπίτια μπορείτε να καταλάβετε τον πλούτο που αποκόμιζαν οι κάτοικοι από τα μεταλλεία, την αρχιτεκτονική, δηλαδή μπορούν να γίνουν πολλές μελέτες, μοιάζουν τα σπίτια, είναι σαν να τα βλέπουμε στη Μακεδονία μας. Εσωτερικό σπιτιού, βλέπουμε την πόρτα, την ξύλινη πόρτα όπως την... είναι ανέπαφα τα σπίτια μας, τα σπίτια των παππούδων μας, ανέπαφα. Φέραμε ψωμί από την πατρίδα, μετά από 100 χρόνια, μετά από 89 χρόνια, από έναν μακρινό τόπο. Τσουρούφ, αυτό το υπόλοιπο του μεταλλεύματος, χώμα από την πατρίδα, και βλέπετε πώς ήταν ανέβαινε κανείς στον δεύτερο όροφο, και τον επιβλητικό τάβρο, ένα χωριό στα 1678 μέτρα χτισμένο, και άλλα τόσα επάνω οι κορυφές της οροστεράς του τάβρου, χιονισμένες σχεδόν όλη την διάρκεια του χρόνου. Αυτές οι φωτογραφίες που ακολουθούν, οι 2-3, είναι ένα μνημόσυνο που κάνουμε τα τελευταία χρόνια. Το πρώτο κύμα των προσφύγων από το μεταλλείο Ταύρο που είχε πάει πριν την ανταλλαγή στα μέρη της Κοζάνης. 3 χωριά λοιπόν εκεί, Μολόχα, Πλατανιά, Σήμαντρο, πατριώτες, συγγενείς μας. Απ' τη μια έλκω εγώ, όπως παράδειγμα, εγώ έλκω την καταγωγή μου από τη Μολόχα, και από την άλλη από την περιχώρα, πατριώτες Σόγια. Έκαναν ένα μνημείο εκεί και στις 6 Αυγούστου γίνεται για το ολοκαύτωμα των 90 ανθρώπων μας αυτό το μνημόσυνο. Χώμα ρίσαμε στο μνημείο αυτό και τον κατάλογο των ονομάτων όπως καταγράφονται από τον κατάλογο αυτό που είπαμε ότι μας διασώθηκε. Οι ιερείς Σάββας Ξανθόπουλος και Χρυσοχοΐδης, και αυτοί οι πατριώτες από την πατρίδα, με την ίδια καταγωγή, τέλεσαν αυτό το μνημόσυνο με τον δεσπότη της περιοχής, με τη στήριξη του νομάρχη Κοζάνης. Ο ονομαστικός κατάλογος, όπως είπαμε, διεσώθη από τον σύλλογο του εκμεταλλείου Ταύρου καταγωμένων. Και πρότασή μας, δεν ξέρουμε αν θα μπορέσει να υλοποιηθεί ποτέ, είναι να γίνει μια αποστολή στην πατρίδα, να καταγράψει με συστηματικό τρόπο την κατάσταση του οικισμού και της ευρύτερης περιοχής. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θα δούμε πλάνα και να φέρουμε χώμα, σαν και αυτό που έχουμε σε ένα βαζάκι εδώ, τσουρούφ, υπόλοιμα δηλαδή μεταλλεύματος, φασόλια που ακόμα και εκεί τα καλλιεργούν, και έτσι να είναι αυτή η προσκυνηματική εκδρομή μας, προσκυνηματική πάντα, όχι έτσι ένα τουριστικό γκρουπ δηλαδή να πάει εκεί, να πάει να δει τα χώματα των πατέρων. Και βέβαια, αν γίνεται να γίνεται ένα προσκυνητήριο νεκρών στον Αύγουστο ή στο Αντάμο, στο συναπάντεμα που γίνεται το καλοκαίρι, στη μνήμη αυτών των ανθρώπων και όλων όσων, ακόμη και όλων αυτών που ήρθαν κυνηγημένοι εδώ στην πατρίδα. Αυτά θα ανοίξω λίγο τρέχοντας τα κινηματογραφικά πλάνα. Η λήψη είναι ερασιτεχνική, αλλά σχετικά καλή. Μεταλλεία είναι η πιο υψηλή περιοχή της μεγάλης περίοδος. Ο συγκεκριμένος είναι ο νομάρχης της περιοχής, τον οποίο το συναντήσαμε εκεί. Υπάρχουν 2 λίμνες που είναι από τους σεισμούς που έγιναν τον πάρα καιρό, από την καθίζηση σεισμογενής. Ζει ένα είδος βατράχων εκεί που δεν υπάρχει άλλο στον κόσμο. Που είναι άφωνοι. Βουβί. Υπάρχει φωτογραφία μας, Καράγιο, το 1980. 1960 Karagöl'ü resmi var. O bölgenin turizm alanı olarak ilan edilmesi için uğraşıyoruz. Και ασχολούμαι εγώ προσωπικά για να ακινηθεί τουριστική περιοχή αυτή η περιοχή. Λέει για αξιοποίηση τουρισμού τουριστικής περιοχής, καλύτερα θα μας σώζεται έτσι από την αίσθηση. Μόνο ορειβατικοί σύλλογοι και περιπατητικοί σύλλογοι πηγαίνουν στην πατρίδα αρχή. Είναι υπέροχο το να περπατήσει κανείς εκεί. Η ιδέα όμως είναι να ανακαινιστεί και να δοθεί στην υπηρεσία του πολιτισμού για πολιτιστικές. Kitabın tercüme edilmesinin herhalde biraz zor olduğunu düşünüyorum. Νομίζω λίγο θα είναι δύσκολο να μεταφραστεί αυτό το βιβλίο. Ama çok yararlanacağımızı bilmesi istiyorum. Αλλά να ξέρει ότι είμαι σίγουρος ότι θα επιφεληθούμε πολύ από αυτό το βιβλίο. Her satır için ayrı ayrı, her kelimesi için ayrı ayrı teşekkür ederim. Ευχαριστώ ιδιαίτερα για κάθε
λέξη για κάθε συλλαβή, τον ευχαριστώ. Πηγαίνοντας για τον Ταύρο, στο οροπέδιο της Καπαδοκίας, το 2001, στο Απρίλιο του έτου, βλέπετε τη διαδρομή από την Ήγδη για να πάει κανείς στο μεταλλείο Ταύρου, δηλαδή από μια μεγάλη πόλη ή από το κέντρο της Καπαδοκίας, πρέπει να ταξιδέψει κανείς περίπου 200 χιλιόμετρα. Δεν έχεις να μείνεις κάπου καλά προς εκεί κοντά. Όμως αξίζει τον κόπο. Βέβαια μπορεί κανείς να κανονίσει όλη αυτή την επίσκεψη και να δει που θα μείνει. Και οι ίδιοι οι χωριανοί εκεί, οι οποίοι είναι ανταλλάξιμοι και αυτοί από τα μέρη της Κοζάνης, το λένε μέσα στο βίντεο. Και πρόλαβαν το πρώτο κύμα, το δεύτερο κύμα που έφυγε αργότερα μετά την ανταλλαγή. Δηλαδή είχαν συναντηθεί όπως αντίστοιχα συνέβαινε και στην Ελλάδα. Πριν φύγουν οι μεν, πήγαιναν οι πρόσφυγες. Πηγαίνουμε στην Ολούκουσλα, που είναι η γνωστή κομμόπολη, το κέντρο εκείνης της περιοχής, το διοικητικό. Και η λήψη είναι από ένα ταξί που παίρνουμε για να πάμε περίπου τα 20 χιλιόμετρα, τα 15 σε πολύ κακό δρόμο, κατά μήκος η οροσειρά του Ταύρου. Και κάποια στιγμή συναντούμε την ταμπέλα για Μαντέν, έτσι λέγεται ακόμη και σήμερα, Μαντέν, μεταλλείο, από το οποίο θα στρίψει κανείς και να πάει τα 15 περίπου αυτά χιλιόμετρα, όπως λέει η ταμπέλα, σε ένα κακοτράχαλο δρόμο, αλλά απέναντι του έχοντας τον Ταύρο και το Ριάκι τον Κρυσταλλοπόταμο. Βλέπουμε αυτή την ταμπέλα. Συνεχίζοντας αυτόν τον δρόμο, βγαίνεις από τις Κιλίκιες πύλες, γιατί είναι πολύ κοντά, στα Άδανα και στη Μερσίνα. Βγαίνεις σε αυτόν τον κάμπο απέναντι από την Κύπρο. Σε κάποια σημεία είναι πολύ εμφανή. Εδώ είναι το Αλίφωτζα, ένα τουρκικό χωριό που οι παππούδες μας τα έλεγαν. Ήταν σαν να περπατούσαμε από αυτά που μου είχε πει ο δικός μου παππούς 11 χρονών φεύγοντας από την πατρίδα. Εδώ είναι το τουρκικό χωριό. Δεν έχουν αφήσει τίποτε να αλλάξουν. Δεν άλλαξαν, εγώ δεν το έχουν αφήσει έτσι. Κάποια στιγμή λέει ο ίδιος ο ξεναγός. Αφήσανε γιατί από νόμο ή γιατί υπάρχει. Όχι τίποτα, απλά δεν άλλαξαν τίποτα. Μπήκανε μέσα στα σπίτια μας έτσι. Λέει ο ξεναγός. Εσύ που κάθεσαι Στην πόλη. στην πόλη, Βλέπετε πώς είναι ακόμα και κάποια τρύπες που φαίνονται πάνω στην κορυφή είναι οι στοές. Σε εγκατάλειψη βέβαια, διότι με το που έφυγε το προσωπικό, το έμπειρο, οι Έλληνες μετανορύχοι του πόντου δεν είχαν τις γνώσεις να εκμεταλλευτούν αυτές τις στοές. Πέρασαν στην Έτιμπαν σε άλλα χέρια, κρατικά ή ιδιωτικά, αλλά ποτέ δεν έγιναν αντικείμενο εκμετάλλευσης. Βέβαια, έχει τεράστιο ορυκτό πλούτο η Τουρκία και τον εκμεταλλεύεται, αλλά άλλου είδους. Το μάρμαρο, το χαλκό, τον άνθρακα πάνω στο Ποντοϊράκλια. Αυτός είναι ο Κρυσταλλοπόταμος που γάματε τσάι. Μας το περιέγραφαν οι παππούδες μας αυτό, πώς κυλούσε όλο το χειμώνα, πώς κατέβαζε αυτά τα άσπρα βότσαλα και που συνεχώς από τα χιόνια που λιώνουν είναι σε αυτή τη μεγάλη χαλάδρα σε ύψος 1.600 μέτρων. Και κάποια στιγμή, απροειδοποίητα, μπαίνουν σε αυτό το χωριό, στο μεταλλείο Ταύρου. Έκπληκτοι οι άνθρωποι, μας απεικρίζουν και ξεκινούν σαν να μας ήξεραν από χθες, να μας θέλουν να μας φιλέψουν, να μας δώσουν τσάι, όπως λένε συνήθως. Να την πρώτη εδώ. Θα συμμετέχω στον Αντέο. Απίστευτο, μας προδέχονται με χειραψίες. Το χαίρομαι πάρα πολύ. Σε αυτά τα σπίτια μένουν, μην τα πες δεν καταλήγμενα όλα. Το σχολείο. Βλέπετε το χαρακτηριστικό τρόπο όπως έκαναν τις οροφές, αλλά και το χτίσιμο. Τα δορυφορικά πιάτα παντού, όπως επίσης το κεφάλι του Κεμάλ. Να δεσπόζει, θα το δούμε. Πάνω είναι ωραία. Μαχαρά. Επάνω. Εδώ μας λένε ότι επάνω είναι ωραία, δεν σώζεται. Σώζονται. Έχει τελειώσει, Ο παππούς μου ήταν σε εκείνο το μαχαρά. Ο παππούς μου ήταν στο βάσο μαχαρά. Εκεί δεν έχει μερική ρεύση στο σπίτι. Για το σχολείο. Και εδώ αρχίζουμε και περπατάμε μέσα στα σοκάκια του χωριού. Κτηνοτροφικός σεισμός πια. Όπου τους λέω μέρη,
αναρωτιούνται πώς είναι δυνατόν ένας νέος να ξέρει τα μέρη τους και κατευθείαν στρέφουν το χέρι τους στην κατεύθυνση για να μου δείξουν πού είναι αυτό το μέρος που μας έλεγαν οι παππούδες μου. Σταύρο είναι και τίποτα ένα. Η τίποτα μου, έρευνες. Από όλα τα αναγκαστικά Θα μας πηγαίνω. Έξω τώρα. Σοφία, όταν βλέπεις στους πρώτες και... Εδώ δεν μπορώ να τρώω φωτογραφίες, με γυρισμό όμως τώρα. Και η γνωστή εικόνα να σε ακολουθούν όπου πηγαίνεις. Πατώντας τα στενά, Πηγαίνουμε σε μια πηγή, το Καρύπερτουρέν, ο ξένος που ήπιε και πέθανε, κάπως έτσι το εξηγούσαν. Ήταν μια πολύ γνωστή πηγή μέσα στο χωριό που ακόμη και σήμερα τρέχει μέσα στο χωριό. Κάποια στιγμή αναρωτιόμαστε ή σκεφτόμαστε μακάρι να ξέραμε το καθενός στο σπίτι ποιο είναι. Δυστυχώς δεν είναι εφικτό πια μετά από τόσα χρόνια. Η σκέψη όλων των δικών μας τότε ήταν να ξαναζήσουν, να ξαναρχίσουν τη ζωή τους από την αρχή, να ζήσουν τα παιδιά τους και αργότερα τα εγγόνια τους. Η πρώτη γενιά έφυγε έτσι, το ξέρουμε όλοι. Η δεύτερη γενιά δραστηριοποιήθηκε και πλέον η τρίτη και η τέταρτη. Βλέπουμε φυσικά μόνο ένα απόσπασμα όλο αυτό του υλικού που έχουμε. Δεν ξέρω. Από εδώ πήγε